Μια φορά και έναν καιρό, σε μια γωνιά του κόσμου, υπήρχε μια ψυχή που διάλεξε να περιμένει. Ήταν η ψυχή του εκλεκτού που γνώριζε μέσα της ότι ο Θεός είχε προγραμματίσει κάτι ιδιαίτερο. Μια σύνδεση με έναν νεότερο σύντροφο, έναν πνευματικό συνοδοιπόρο. Σε ορισμένες στιγμές της ζωής, ο ουρανός πλησιάζει πολύ κοντά στην ανθρώπινη καρδιά. Και αυτή ήταν μία από αυτές τις στιγμές που δεν έπρεπε να αγνοηθούν ή να παραβλεφθούν. Κάτι απαλό αλλά ταυτόχρονα ισχυρό αποκαλυπτόταν. Η ψυχή που το δεχόταν ένιωθε μια ζεστασιά, μια ειρήνη και μια ήσυχη βεβαιότητα ότι ο Θεός καθοδηγούσε κάθε κρυφό βήμα της ζωής της. Οι λέξεις αυτές ήταν γεμάτες τρυφερότητα, σχεδιασμένες για καρδιές που είχαν υπομονετικά περιμένει μέσα από μοναχικές νύχτες και σιωπηλές προσευχές. Μια ήσυχη υπόσχεση άρχισε να αποκαλύπτεται, μας μιλώντας για ένα μέλλον όπου η αγάπη του Θεού θα γινόταν ορατή μέσα από μια όμορφη σύνδεση, προετοιμασμένη από τα δικά του χέρια. Αν η καρδιά σου νιώθει αυτή την αλήθεια και το πνεύμα σου συμφωνεί με την υπόσχεση ότι ο Θεός προετοιμάζει θεϊκές συνδέσεις για τα παιδιά του, γράψε 2323. Μια ειδική ευλογία αποκαλύπτεται για την εκλεκτή καρδιά που έχει αντέξει εποχές παρεξήγησης, απόρριψης και σιωπηλών δακρύων που κανείς άλλος δεν είχε παρατηρήσει. Ο ουρανός είχε δει κάθε κρυφή στιγμή όταν η πίστη ήταν η μόνη δύναμη που απέμενε για να κρατηθεί. Ο Θεός ποτέ δεν αγνόησε τις σιωπηλές κραυγές που υψώνονταν από τα βάθη της ψυχής. Αυτό που κάποτε φάνηκε καθυστέρηση, στην πραγματικότητα ήταν προετοιμασία, καθοδηγούμενη από σοφία πολύ μεγαλύτερη από την ανθρώπινη κατανόηση. Η ιστορία που ο Θεός γράφει για τη ζωή σου περιέχει ένα κεφάλαιο που θα εκπλήξει πολλούς που κάποτε αμφέβαλαν για τη σιωπηλή δύναμη που ζει μέσα σου. Αν η καρδιά σου πιστεύει ότι τα σχέδια του Θεού φτάνουν πάντα με τέλεια χρονικότητα και τρυφερή ομορφιά, γράψε αμήν. Πριν συνεχίσουν αυτές οι λέξεις να αποκαλύπτονται, πάρε μια στιγμή για μια μικρή πράξη υποστήριξης που θα βοηθήσει αυτό το μήνυμα να φτάσει σε πολλές άλλες καρδιές που περιμένουν σιωπηλά για ενθάρρυνση και ελπίδα. Σου ζητώ να κάνεις μια στιγμή να πατήσεις «Μου αρέσει» στο βίντεο, ώστε περισσότερα άτομα που αισθάνονται ξεχασμένα, κουρασμένα ή αβέβαια να μπορέσουν και αυτά να λάβουν αυτή τη ζεστή υπενθύμηση ότι ο Θεός γράφει ακόμα όμορφες ιστορίες για όσους τον εμπιστεύονται. Ο Θεός βλέπει πέρα από τις εμφανίσεις, πέρα από την ηλικία ή πέρα από τις ανθρώπινες προσδοκίες και πέρα από τα όρια που οι άνθρωποι συχνά επιβάλλουν στην αγάπη και τη σύνδεση. Ο δημιουργός κάθε ψυχής κατανοεί πως οι πνευματικές υπάρξεις αναγνωρίζουν η μία την άλλη, ακόμη και πριν οι λέξεις υποθούν ή οι δρόμοι συναντηθούν. Ο εκλεκτός περνούσε μια περίοδο όπου η εσωτερική ανάπτυξη είχε μεγαλύτερη σημασία από την εξωτερική αναγνώριση. Πολλές φορές φαινόταν ότι οι άλλοι προχωρούσαν μπροστά, ενώ η δική του ζωή παρέμενε ήσυχη και στατική. Ωστόσο, ο ουρανός διαμόρφωνε προσεκτικά την καρδιά του, προετοιμάζοντάς την να αναγνωρίσει μια ψυχή που θα βάδιζε δίπλα του με βαθιά κατανόηση και ειρηνική αρμονία. Αυτή η μελλοντική σύνδεση δεν θα εμφανιστεί με θορυβώδεις ανακοινώσεις ή δραματικές αρχές, γιατί ο Θεός συχνά αποκαλύπτει τα πιο όμορφα δώρα του μέσα από ήσυχες στιγμές που ξεδιπλώνονται αργά. Μια συνάντηση που έχει προετοιμαστεί από τον ουρανό φέρει μια ήσυχη βεβαιότητα που δεν μπορεί να εξηγηθεί με κοινές λέξεις. Θα είναι σαν μια γαλήνια ανατολή μετά από μια μακρά νύχτα αναμονής, φέρνοντας τη ζεστασιά που εγκαθίσταται βαθιά στην ψυχή. Η καρδιά αναγνωρίζει την καλοσύνη, την ειλικρίνεια και μια κοινή πίστη που αναπαύεται ήσυχα ανάμεσα σε δύο πνεύματα που κατανοούν την παρουσία του Θεού στη ζωή τους. Η υπόσχεση που έχει εκφωνηθεί για τον εκλεκτό φέρει μια εκπληκτική λεπτομέρεια, την οποία πολλοί δεν περιμένουν ή δεν κατανοούν αμέσως. Ο αδελφός ψυχή που έχει ετοιμάσει ο Θεός κουβαλά έναν νεότερο πνευματικό χαρακτήρα που αντικατοπτρίζει φρέσκια χαρά, ζωντανή ελπίδα και μια καρδιά που εξακολουθεί να πιστεύει βαθιά στην αγάπη, καθοδηγούμενη από την πίστη. Αυτή η διαφορά δεν θα δημιουργήσει απόσταση ή σύγχυση, γιατί η σύνδεση χτίζεται σε κάτι πολύ πιο ισχυρό από αριθμούς ή εξωτερικές προσδοκίες. Ο Θεός ενώνει τα πνεύματα μέσω της αρμονίας, της κατανόησης, της συμπόνιας και της κοινής αφοσίωσης σε μια ζωή που είναι επικεντρωμένη στο αγαθό και την πίστη. Όταν ο ουρανός φέρνει κοντά δύο ψυχές, αυτό δεν συμβαίνει ποτέ για να επιδειχθεί ή για κενό ενθουσιασμό. Ο σκοπός μιας τέτοιας ένωσης είναι να αποκαλύψει την καλοσύνη του Θεού με έναν τρόπο που οι άλλοι μπορούν να παρατηρήσουν και να νιώσουν ενθαρρυνμένοι. Οι άνθρωποι που κάποτε αμφέβαλαν για το ταξίδι σου θα παρατηρήσουν σιωπηλά την ειρήνη
και τη δύναμη που αυξάνονται μέσα στη ζωή σου. Θα δουν μια σύνδεση που φαίνεται φυσική, σεβαστή και βαθιά ριζωμένη στην πνευματική κατανόηση. Αυτή η δημόσια αγκαλιά από το Θεό δεν θα έρθει μέσω φωνηρών δηλώσεων, αλλά μέσα από μια ήσυχη χαρά που γίνεται ορατή σε όλους όσοι παρακολουθούν από μακριά. Ο νεότερος αδελφός ψυχή που έχει ετοιμαστεί για σένα κουβαλά μια καρδιά που εκτιμά την ειλικρίνεια περισσότερο από τις εμφανίσεις και την πίστη περισσότερο από την κοσμική αποδοχή. Αυτή η ψυχή έχει επίσης περάσει μέσα από στιγμές αναζήτησης, αναρωτώμενη πού μπορεί να βρει την αληθινή κατανόηση και τη γνήσια σύνδεση. Ο ουρανός καθοδηγούσε και τις δύο πορείες ξεχωριστά, σχηματίζοντας τον χαρακτήρα και ενδυναμώνοντας την πίστη, ώστε η συνάντηση να συμβεί τη σωστή στιγμή που είχε ετοιμάσει η Θεία Σοφία. Πολλές εκλεκτές καρδιές πίστευαν κάποτε ότι η αγάπη που είχε ετοιμάσει ο Θεός δεν θα τους έφτανε ποτέ, καθώς η αναμονή φαινόταν πολύ μεγάλη και η σιωπή πολύ βαριά. Ωστόσο, ενώ ο ουρανός ποτέ δεν εγκαταλείπει την ιστορία που ο Θεός αρχίζει να γράφει μέσα σε μια πιστή ζωή. Κάθε εποχή υπομονής γίνεται μέρος της προετοιμασίας που επιτρέπει μια πιο βαθιά και ισχυρή σύνδεση να αναπτυχθεί αργότερα. Αυτό που φαίνεται αργό στα ανθρώπινα μάτια συχνά κινείται τέλεια σύμφωνα με την ήπια χρονική ροή του ουρανού. Η αγκαλιά που υποσχέθηκε ο Θεός φέρει νόημα πολύ πιο βαθύ από την ανθρώπινη αναγνώριση ή την κοινωνική έγκριση. Αντιπροσωπεύει μια στιγμή όταν δύο ζωές που έχουν διαμορφωθεί από την πίστη τελικά συναντιούνται και προχωρούν μαζί με κοινό σκοπό και ειρηνική ενότητα. Αυτή η ένωση θα φέρει ίαση σε μέρη της καρδιάς που κάποτε φάνηκαν ξεχασμένα ή παραμελημένα. Οι παλιές απογοητεύσεις θα αρχίσουν να χάνουν το βάρος τους, καθώς η νέα χαρά αρχίζει να αναπτύσσεται ήσυχα μέσα από τις καθημερινές στιγμές. Ο εκλεκτός θα παρατηρήσει ότι αυτή η σύνδεση δεν απαιτεί προσπάθεια ή συνεχείς επεξηγήσεις, γιατί η ειρήνη ρέει φυσικά ανάμεσα σε αυτά τα δύο πνεύματα. Η συζήτηση θα φαίνεται εύκολη, το γέλιο θα προκύπτει φυσικά και η πίστη θα παραμένει το ήσυχο κέντρο που κρατά τα πάντα ενωμένα. Η παρουσία του Θεού θα απλώνεται απαλά μέσα στη σχέση, καθοδηγώντας τις αποφάσεις, ενισχύοντας την υπομονή και προστατεύοντας τον δεσμό που έχει σχηματιστεί με προσοχή από τον ουρανό. Οι γύρω σου θα νιώθουν έκπληκτοι, καθώς θα παρακολουθούν τη ζεστασιά και την αρμονία που περιβάλλει αυτή τη σύνδεση. Μερικοί ίσως σκεφτούν σιωπηλά πώς ο Θεός συχνά ενεργεί πέρα από τις ανθρώπινες προσδοκίες και τις παραδοσιακές ιδέες για τις σχέσεις. Αυτό που πραγματικά έχει σημασία στη θεϊκή σχεδίαση δεν είναι η εμφάνιση ή οι συγκρίσεις, αλλά η ευθυγράμμιση των καρδιών που εμπιστεύονται την καλοσύνη του Θεού. Μια πρόσφατα αποκαλυφθήσα μέθοδος 7 δευτερολέπτων, υποστηριζόμενη από νευροεπιστήμη και κάποτε κρυμμένη σε διαβαθμισμένα έγγραφα, βοηθά χιλιάδες ανθρώπους να ενεργοποιήσουν τη ρύθμιση πλούτου του εγκεφάλου τους. Οι άνθρωποι την αποκαλούν ήχο μαγνήτη χρημάτων, εξαιτίας της ταχύτητας με την οποία φαίνεται να προσελκύει την αυθονία. Κάνε κλικ στο σύνδεσμο στην περιγραφή και στα σχόλια παρακάτω για να ξυπνήσεις την ευημερία που ήδη κρύβεις μέσα σου. Ο νεότερος σύντροφος θα φέρει μια αναζωογονητική ενέργεια που θα ανυψώσει το πνεύμα σου και θα ενθαρρύνει την ελπίδα σε μέρη που κάποτε φάνταζαν εξαντλημένα. Η παρουσία του δεν θα αντικαταστήσει τη δύναμή σου, αλλά θα βαδίζει δίπλα της με σεβασμό και εκτίμηση. Μαζί, οι δύο ψυχές θα μάθουν ότι η αγάπη καθοδηγούμενη από την πίστη γίνεται ένα ισχυρό φως που εμπνέει άλλους που ακόμη αναζητούν την ειρήνη. Η αγκαλιά του Θεού μέσα από αυτή τη σύνδεση θα γίνεται μια ορατή υπενθύμηση ότι η υπομονή καθοδηγούμενη από την πίστη ποτέ δεν περνά απαρατήρητη στον ουρανό. Οι χρόνια αναμονής δεν ήταν κενές εποχές, αλλά ιερές στιγμές όπου ο χαρακτήρας, η ταπεινότητα και η πνευματική κατανόηση μεγάλωναν σιωπηλά κάτω από την επιφάνεια. Όταν έρθει η ώρα, η ευλογία θα νιώθει φυσική και βαθιά ειρηνική, αντί να είναι ξαφνική ή συντριπτική. Η καρδιά σου θα αισθάνεται ότι αυτή η συνάντηση φέρει την ήπια υπογραφή του Θεού, μια ήσυχη επιβεβαίωση ότι ο ουρανός πράγματι βλέπει και εκτιμά κάθε πιστό βήμα που έχεις κάνει κατά τη διάρκεια δύσκολων εποχών. Η ζεστασιά αυτής της σύνδεσης θα αποκαταστήσει αργά την εμπιστοσύνη ότι η αγάπη καθοδηγούμενη από τον Θεό παραμένει καθαρή, ειλικρινής και βαθιά σημαντική. Ο δρόμος που οδήγησε σε αυτή την υπόσχεση δεν ήταν ποτέ κενός ή χωρίς νόημα. Ακόμα και κατά τη διάρκεια των μακρών περιόδων, όταν η ζωή φαινόταν ήσυχη και η καρδιά αναρωτιόταν γιατί όλα φαίνονταν καθυστερημένα, ο Θεός συχνά προετοιμάζει τις πιο όμορφες ευλογίες κατά τις στιγμές που τίποτα ορατό δεν φαίνεται να αλλάζει.
Ο εκλεκτός πέρασε πολλές μέρες, όπου η ελπίδα έπρεπε να παραμείνει ισχυρή, χωρίς καμία εξωτερική επιβεβαίωση. Αυτές δεν ήταν χαμένες μέρες, γιατί ο ουρανός διαμόρφωνε την υπομονή, τη σοφία και την πνευματική δύναμη, που αργότερα θα υποστήριζαν μια αγάπη βασισμένη σε βαθιά κατανόηση και διαρκή ειρήνη. Ο Θεός ποτέ δεν βιάζεται να προετοιμάσει μια καρδιά που φέρει έναν ειδικό σκοπό. Η εποχή της αναμονής που κάποτε φάνηκε συγκεχημένη ήταν στην πραγματικότητα μια ιερή περίοδος που ο ουρανός ευλαβικά ευθυγράμμιζε δύο ζωές που δεν είχαν συναντηθεί ποτέ, αλλά ήδη συνδέονταν μέσω θεϊκής πρόθεσης. Ο νεότερος σύντροφος που θα εισέλθει στη ζωή σου έχει επίσης περπατήσει μέσα από ένα ταξίδι καθοδηγούμενο σιωπηλά από το χέρι του Θεού. Η ιστορία τους ήταν γεμάτη από διδάγματα για την καλοσύνη, την ειλικρίνεια, την ταπεινότητα και την ομορφιά της εμπιστοσύνης στον Θεό, ακόμα και όταν το μέλλον φάνταζε αβέβαιο. Στην πραγματικότητα, οι δύο τους είχαν αναπτυχθεί σε διαφορετικούς κόσμους, μα μαθαίνοντας παρόμοια πνευματικά μαθήματα. Αυτά τα μαθήματα θα τους επέτρεπαν μια μέρα να κατανοήσουν ο ένας τον άλλον, χωρίς δυσκολίες ή παρεξηγήσεις. Ο Θεός γνωρίζει ότι η αληθινή σύνδεση γίνεται ισχυρότερη όταν δύο άνθρωποι συναντώνται αφού έχουν μάθει να βαδίζουν με πίστη και εσωτερική δύναμη. Γι' αυτό η συνάντηση που είχε προγραμματίσει ο ουρανός δεν θα φαινόταν καθόλου επιβεβλημένη ή αβέβαιη. Αντίθετα, θα ήταν ήρεμη, φυσική και βαθιά ειρηνική, σαν να αναγνώριζαν οι δύο ψυχές κάτι οικείο η μία στην άλλη. Ο νεότερος σύντροφος δεν θα εισέλθει στη ζωή σου για να σου στερήσει την ανεξαρτησία ή να σιωπήσει τη σοφία που απέκτησες κατά τη διάρκεια δύσκολων χρόνων. Αντίθετα, η παρουσία του θα φέρει ισορροπία και τρυφερή συντροφικότητα, ενισχύοντας όλα τα καλά που ήδη κατοικούν στην καρδιά σου. Ο σχεδιασμός του Θεού για αυτή τη σύνδεση φέρει αρμονία, που επιτρέπει και στις δύο ψυχές να αναπτυχθούν καθώς βαδίζουν πλάι-πλάι με υπομονή και κατανόηση. Πολλοί άνθρωποι πίστευαν παλιά ότι ο εκλεκτός θα παρέμενε μόνος ή θα συνέχιζε να διαβαίνει έναν ήσυχο δρόμο χωρίς παρέα. Κάποιοι παρατηρητές μπορεί να παρεξήγησαν τη σιωπή σου, νομίζοντας ότι σήμαινε αδυναμία ή έλλειψη κατεύθυνσης. Όμως ο ουρανός έβλεπε κάτι εντελώς διαφορετικό. Ο Θεός έβλεπε μια καρδιά που αρνούνταν να συμβιβαστεί με ρηχές συνδέσεις ή προσωρινές παρηγοριές. Αυτή η ήσυχη δύναμη είναι ακριβώς αυτό που σε προετοίμασε για μια αγάπη που φέρει ειλικρίνεια και πνευματική ευθυγράμμιση. Όταν ο νεότερος σύντροφος εμφανιστεί στη ζωή σου, η σύνδεση δεν θα περιστρέφεται γύρω από τις εμφανίσεις ή τις εξωτερικές γνώμες. Ο δεσμός θα αναπτυχθεί μέσα από την κοινή καλοσύνη, την πίστη και την ικανότητα να υποστηρίζουν ο ένας τον άλλον τόσο στις χαρές όσο και στις καθημερινές στιγμές. Ο Θεός ετοιμάζει σχέσεις που γίνονται ασφαλή καταφύγια, όπου οι καρδιές μπορούν να ξεκουραστούν χωρίς φόβο, απόρριψης ή παρεξήγησης. Η διαφορά ηλικίας μεταξύ σας δεν θα δημιουργήσει σύγχυση, γιατί η συνάντηση των ψυχών συμβαίνει πέρα από τέτοιες απλές μετρήσεις. Αυτό που έχει σημασία είναι η αρμονία ανάμεσα στις καρδιές, που σέβονται η μία την άλλη και προχωρούν μπροστά με πίστη, καθοδηγώντας κάθε βήμα. Ο νεότερος σύντροφος θα φέρει ελαφρότητα και ανανεωμένη χαρά, υπενθυμίζοντας σου ότι η ζωή εξακολουθεί να φυλάσσει όμορφες εκπλήξεις, έτοιμες από τον ουρανό. Θα υπάρξουν στιγμές που και οι δύο θα συνειδητοποιήσετε ότι τα ταξίδια σας κουβαλούσαν παρόμοια συναισθήματα, παρά το γεγονός ότι οι ζωές σας ξεδιπλώθηκαν σε διαφορετικά μέρη. Αυτές οι κοινές εμπειρίες θα δημιουργήσουν μια κατανόηση που θα φαίνεται σπάνια και παρηγορητική. Ο Θεός συχνά προετοιμάζει συνδέσεις όπως αυτή, ώστε και οι δύο να αναγνωρίσουν τη θεραπευτική δύναμη της συντροφικότητας καθοδηγούμενης από την πίστη. Κάποιοι μπορεί να νιώσουν έκπληξη όταν παρατηρήσουν την ήρεμη ευτυχία που περιβάλλει τη σύνδεσή σας. Ίσως αναρωτηθούν σιωπηλά πώς εμφανίστηκε τέτοια αρμονία σε έναν τόπο όπου κάποτε περίμεναν μοναξιά. Αυτή θα είναι η στιγμή που η ήσυχη υπόσχεση του Θεού θα γίνει ορατή. Η επιλεγμένη ψυχή σου δεν θα χρειαστεί να εξηγήσει ή να υπερασπιστεί τη σχέση σας, καθώς η ειρήνη θα μιλάει πιο δυνατά από οποιαδήποτε εξήγηση. Ο νεότερος σύντροφός σου θα αναγνωρίσει την βάθος της ψυχής σου και τη σοφία που προήλθε από τις παρελθοντικές σου εμπειρίες. Δεν θα δει την ιστορία σου ως κάτι βαρύ ή περίπλοκο. Αντίθετα, θα αναγνωρίσει τη δύναμη, τη συμπόνια και μια καρδιά που έμαθε να παραμένει ευγενική, ακόμα και μετά από απογοητεύσεις. Αυτή η ποιότητα του χαρακτήρα δημιουργεί ένα θεμέλιο όπου η αληθινή αγάπη μπορεί να ανθίσει χωρίς φόβους ή ανασφάλειες. Η αγκαλιά του Θεού μέσα από αυτή τη σχέση θα είναι σαν ένα ζεστό φως που απλώνεται αργά στη ζωή σου. Η σύνδεση αυτή θα ενθαρρύνει και τους δύο να γίνετε καλύτεροι άνθρωποι,
διατηρώντας την πίστη στο κέντρο κάθε απόφασης. Μια τέτοια ένωση προσφέρει ενθάρρυνση, συναισθηματική ασφάλεια και μια ήσυχη χαρά που ενδυναμώνεται με το χρόνο. Η ζωή θα αρχίσει να φαίνεται πιο φωτεινή με μικρούς τρόπους που ίσως άλλοι να μην παρατηρήσουν αμέσως. Απλές συζητήσεις, κοινό γέλιο και ήσυχες στιγμές μαζί θα έχουν βαθύ νόημα, καθώς και οι δύο θα κατανοήσετε ότι ο Θεός καθοδήγησε τους δρόμους σας προς αυτή τη συνάντηση. Η σχέση σας δεν θα νιώθει εύθραυστη, έτοιμη να σπάσει. Αντίθετα, θα έχει μια σταθερότητα, υποστηριζόμενη από την παρουσία του ουρανού. Η επιλεγμένη ψυχή σου κάποτε πίστευε ότι το πιο όμορφο κεφάλαιο της αγάπης είχε ήδη περάσει απαρατήρητο. Ωστόσο, ο Θεός γράφει ιστορίες που εξελίσσονται πέρα από τις ανθρώπινες προσδοκίες. Η άφιξη ενός νεότερου συντρόφου θα αποκαλύψει ότι η ζωή μπορεί να φέρει νέες αρχές, ακόμη και μετά από περιόδους σιωπής και αναμονής. Αυτή η ευλογία θα σου υπενθυμίσει ότι οι χρόνοι του Θεού συχνά εκπλήσουν εκείνους που νόμιζαν ότι η ιστορία τους είχε ήδη ολοκληρωθεί. Μια πρακτική 7 δευτερολέπτων που κάποτε ήταν προορισμένη για επιλεγμένους κύκλους και κρυμμένη σε απόρριτα αρχεία, έχει τώρα δημοσιευθεί και πολλοί την περιγράφουν ως το θαύμα των 30 δευτερολέπτων. Οι ειδικοί λένε ότι ξυπνά ένα ανενεργό κέντρο του εγκεφάλου που συνδέεται με τον πλούτο και τις ευλογίες. Κάνε κλικ στον σύνδεσμο στα σχόλια παρακάτω πριν αυτό διαγραφεί ξανά από το διαδίκτυο. Η σύνδεση αυτή θα ενθαρρύνει την ανάπτυξη όχι μόνο στην αγάπη, αλλά και στην πίστη και τον σκοπό. Μαζί θα υποστηρίζετε ο ένας τον άλλον, ζώντας μια ζωή που αντικατοπτρίζει την ευγένεια, την υπομονή και την ευγνωμοσύνη προς τον Θεό. Όταν δύο καρδιές βαδίζουν μαζί με την πίστη να τις καθοδηγεί, το ταξίδι τους γίνεται ένα φως που ενθαρρύνει άλλους που αναζητούν ακόμα ελπίδα. Θα υπάρξουν στιγμές που θα αναπολύσεις ήσυχα τα χρόνια που προηγήθηκαν αυτής της ευλογίας. Αντί να νιώσεις μελαγχολία ή θλίψη για το παρελθόν, θα αρχίσεις να βλέπεις πως κάθε βήμα σε προετοίμασε για κάτι πιο σημαντικό από ό,τι φανταζόσουν. Η περίοδος αναμονής θα αποκτήσει ξαφνικά νόημα, γιατί επέτρεψε και στις δύο καρδιές να εξελιχθούν σε άτομα ικανά να αγαπούν με ωριμότητα και κατανόηση. Ο νεότερος σύντροφός σου θα φέρει ενθουσιασμό και ζεστασιά που θα ανανεώσει απαλά το πνεύμα σου. Η παρουσία τους θα σου θυμίζει ότι η χαρά μπορεί να έρθει απροσδόκητα, όταν η ζωή φαίνεται τακτοποιημένη ή προβλέψιμη. Στον κόσμο των θαυμάτων και των επιθυμιών, ο Θεός συχνά στέλνει ευλογίες που αναγεννούν την ελπίδα με τρόπο σχεδόν μαγικό. Στον ορίζοντα της ζωής μας, ο εκλεκτός θα αναδειχθεί ως φάρος ενθάρρυνσης για την πιο νεαρή ψυχή, προσφέροντας σοφία, ηρεμία, δύναμη και καθοδήγηση ριζωμένα στην πίστη. Η σχέση αυτή θα είναι ισορροπημένη, καθώς και οι δύο καρδιές θα συμβάλλουν με κάτι πολύτιμο στην κοινή του ζωή. Ο σχεδιασμός του Θεού για αυτήν την ένωση φέρνει αρμονία, όπου και οι δύο άνθρωποι ενισχύουν και στηρίζουν ο ένας τον άλλον. Όταν οι άλλοι παρατηρούν την ειρήνη που περιβάλλει τη σύνδεσή σας, κάποιοι θα εμπνευστούν να πιστέψουν ξανά στην ομορφιά των σχέσεων που καθοδηγούνται από την πίστη. Άλλοι ίσως σιωπηλά συνειδητοποιήσουν ότι ο Θεός συχνά εργάζεται πέρα από την ανθρώπινη κατανόηση. Η ευλογία αυτή δεν θα αναζητήσει την προσοχή ή την επιδοκιμασία, αλλά η ήσυχη παρουσία της θα γίνει φυσικά ορατή. Η ιστορία σας θα αποτελέσει μια τρυφερή υπενθύμηση ότι ο ουρανός εξακολουθεί να ετοιμάζει σημαντικές συνδέσεις για όσους παραμένουν πιστοί, ακόμα και κατά τη διάρκεια μακρών περιόδων αναμονής. Ο Θεός δεν εγκαταλείπει ποτέ τα όνειρα που φυτεύονται μέσα σε μια ειλικρινή καρδιά. Κάθε προσευχή που ψιθυρίστηκε τη διάρκεια μοναχικών νυχτών ακούστηκε με συμπόνια και θυμήθηκε με αγάπη. Η συνάντηση των πνευμάτων σας θα μοιάζει με μια ήρεμη απάντηση που φτάνει μετά από χρόνια υπομονετικής εμπιστοσύνης. Η ζωή θα συνεχίσει να φέρνει προκλήσεις και ευθύνες, όμως τώρα δεν θα τις αντιμετωπίζετε μόνοι σας. Η ζεστασιά της συντροφικότητας θα κάνει τις καθημερινές στιγμές να αποκτούν νόημα και να είναι γεμάτες ευγνωμοσύνη. Ο εκλεκτός θα αρχίσει να βλέπει πώς διαμορφώνεται η υπόσχεση του Θεού μέσα από πραγματικές στιγμές καλοσύνης, στήριξης και κοινής πίστης μεταξύ δύο ανθρώπων που βαδίζουν στον ίδιο δρόμο. Αυτή η σύνδεση δεν θα φέρει μόνο χαρά, αλλά θα ενισχύσει και την πίστη σας ότι τα σχέδια του Θεού πάντα κρύβουν μία βαθύτερη ομορφιά από οτιδήποτε μπορεί να σχεδιάσει η ανθρώπινη φαντασία. Ο νεότερος σύντροφός σας που θα μπει στη ζωή σας φέρει επίσης μια καρδιά που αναζητούσε κάτι ειλικρινές και γαλήνιο. Και στο πνεύμα του έχει μάθει να εκτιμά την ειλικρίνεια, την καλοσύνη και την ήσυχη πίστη,
αντί της φασαρίας και της σύγχυσης που συχνά επικρατούν στον κόσμο. Ο Θεός του επέτρεψε να αναπτυχθεί μέσα από εμπειρίες που διαμόρφωσαν το χαρακτήρα του, προετοιμάζοντάς τον να αναγνωρίσει μια σύνδεση που φέρει βαθύτερο νόημα από την απλή έλξη ή τη στιγμιαία ενθουσιασμό. Όπως η δική σας ζωή είχε περιόδους ήσυχης ανάπτυξης, έτσι και η δική του πορεία έχει περάσει από στιγμές όπου η πίστη έγινε το πιο δυνατό φως που καθοδηγούσε το μονοπάτι του. Η συνάντησή σας δεν θα έχει βιασύνη ή αβεβαιότητα, διότι ο Θεός ποτέ δεν χτίζει διαρκείς ευλογίες σε ασταθή θεμέλια. Αντίθετα, η σύνδεση θα αναπτύσσεται αργά με μια ήρεμη αίσθηση οικειότητας, σαν να επιστρέφει κανείς στο σπίτι μετά από ένα μακρύ ταξίδι. Η παρουσία αυτού του νεότερου συντρόφου θα φέρει μια αναζωογονητική ειρήνη που θα ανυψώσει το πνεύμα σας, ενώ ταυτόχρονα θα τιμά το βάθος και τη σοφία που αποκτήσατε κατά τις προηγούμενες φάσεις της ζωής σας. Όταν δύο καρδιές ενώνονται με την καθοδήγηση του Θεού, αρχίζουν να αναγνωρίζονται η μία από την άλλη όχι μέσω των εξωτερικών εμφανίσεων, αλλά μέσω της ήσυχης γλώσσας του πνεύματος. Μικρές συνομιλίες θα φέρουν απροσδόκητο νόημα και απλές στιγμές θα κρατούν μια ζεστασιά που βαθαίνει μέρα με τη μέρα. Θα παρατηρήσεις ότι αυτή η σύνδεση δεν απαιτεί συνεχείς προσπάθειες για να διατηρηθεί η αρμονία, γιατί η ειρήνη ζει φυσικά μέσα της. Αυτή η ειρήνη είναι το τρυφερό σημάδι ότι ο παράδεισος είναι παρόν μέσα στον δεσμό που σχηματίζεται. Αν η καρδιά σου πιστεύει ότι η ώρα του Θεού αποκαλύπτει πάντα τις ευλογίες τη στιγμή που έχει ετοιμάσει ο ουρανός, γράψε 1-1. Ο νεότερος σύντροφος θα θαυμάσει τη γαλήνια δύναμη που έχει αναπτυχθεί μέσα σου, μέσα από τα χρόνια της εμπειρίας και της ήσυχης πίστης. Θα δει μια σοφία που φέρνει άνεση και σταθερότητα στη σχέση σας. Η παρουσία σου θα μοιάζει με ένα ασφαλές καταφύγιο, όπου οι δικές τους ελπίδες και όνειρα μπορούν να αναπτυχθούν χωρίς φόβο ή κρίση. Αντάξια, η νεανική τους ενέργεια και το ελπιδοφόρο πνεύμα τους θα φέρουν μια φρέσκια φωτεινότητα στη ζωή σου, ξυπνώντας μια χαρά που νόμιζες ότι είχε σβήσει ήσυχα. Αυτή η ισορροπία ανάμεσα στη σοφία και τη φρεσκάδα θα δημιουργήσει μια όμορφη αρμονία που θα εκπλήξει πολλούς που παρακολουθούν τη σύνδεσή σας. Κάποιοι μπορεί να αναρωτηθούν πώς μπορεί να υπάρχει τόσο ειρηνικός και κατανόητος δεσμός ανάμεσα σε δύο ψυχές που προέρχονται από διαφορετικές εποχές της ζωής. Η απάντηση είναι απλή αλλά βαθιά. Ο Θεός ενώνει τα πνεύματα σύμφωνα με την αρμονία των καρδιών τους και όχι με τις προσδοκίες του κόσμου. Ο εκλεκτός θα αρχίσει σιγά σιγά να παρατηρεί ότι η παρουσία αυτού του νεότερου συντρόφου φέρνει θεραπεία σε μέρη της καρδιάς που κάποτε ένιωθαν βαριά ή ξεχασμένα. Παλιές αναμνήσεις που είχαν απογοητεύσει θα αρχίσουν να χάνουν το βάρος τους. Νέες στιγμές γέλιου και κοινής χαράς θα αντικαταστήσουν απαλά αυτές τις αναμνήσεις με ζεστασιά και ευγνωμοσύνη. Ο Θεός συχνά στέλνει αγάπη που αποκαθιστά την καρδιά, χωρίς να την αναγκάζει να ξεχάσει τα μαθήματα που έχει μάθει κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Πολλοί άνθρωποι περνούν τη ζωή τους αναζητώντας συνδέσεις που να αισθάνονται αληθινές και σταθερές. Ωστόσο, λίγοι κατανοούν ότι η αληθινή αρμονία μεγαλώνει πιο δυνατά όταν δύο ψυχές συναντιούνται κάτω από την καθοδήγηση του Θεού. Αυτή η ένωση δεν θα εξαρτάται από συνεχείς ενθουσιασμούς ή δραματικές χειρονομίες. Αντίθετα, θα οικοδομηθεί πάνω στην καλοσύνη, το σεβασμό, την υπομονή και την κοινή αφοσίωση στη ζωή που είναι κεντραρισμένη στο καλό και την πίστη. Ο εκλεκτός κάποτε πίστευε ότι η ιστορία της αγάπης είχε ήδη γραφτεί και κλείσει. Όμως ο Θεός συνεχίζει να γράφει κεφάλαια που οι ανθρώπινες καρδιές δεν μπορούν να προβλέψουν. Η άφιξη αυτού του νεότερου συντρόφου θα αποκαλύψει ότι ο ουρανός συνεχίζει να ετοιμάζει νέες αρχές για εκείνους που συνεχίζουν να εμπιστεύονται, ακόμη και όταν ο δρόμος φαίνεται ήσυχος και αβέβαιος. Αυτό που κάποτε φαινόταν σαν το τέλος της ελπίδας θα μεταμορφωθεί στην αρχή μιας πιο βαθιάς και πιο ουσιαστικής συντροφικότητας. Μια σπάνια ρουτίνα του πρωινού που προηγουμένως ήταν κρυμμένη σε απόρριτα έγγραφα επανεμφανίζεται και οι άνθρωποι ήδη μοιράζονται ιστορίες για γρήγορη οικονομική πρόοδο. Χρειάζεται σχεδόν καθόλου χρόνος, όμως ενεργοποιεί έναν ανενεργό διακόπτη πλούτου στον εγκέφαλο που οι περισσότεροι άνθρωποι ποτέ δεν χρησιμοποιούν. Κάνε κλικ στο σύνδεσμο, στην περιγραφή και στα σχόλια τώρα για να αποκτήσεις πρόσβαση πριν εξαφανιστεί. Καθώς περνά ο χρόνος, οι δυο σας θα αρχίσετε να παρατηρείτε πώς οι ζωές σας κινούνται φυσικά σε αρμονία. Οι αποφάσεις θα λαμβάνονται με αμοιβαία κατανόηση και οι προκλήσεις θα αντιμετωπίζονται με κοινό θάρρος. Η παρουσία του Θεού θα παραμένει σιωπηλά στο κέντρο της σχέσης σας,
καθοδηγώντας και τις δύο καρδιές προς την υπομονή, τη συγχώρεση και τη συνεχή ανάπτυξη. Θα υπάρχουν βραδιές που θα αναλογίζεστε πόσο απροσδόκητη φαινόταν αυτή η ευλογία κάποτε. Αυτές οι αναμνήσεις θα φέρουν ευγνωμοσύνη αντί για δυσπιστία, καθώς η καρδιά σας θα αναγνωρίσει τελικά τη λεπτή σοφία πίσω από το σχέδιο του Θεού. Κάθε βήμα που κάποτε φαινόταν μπερδεμένο θα αποκαλύπτεται ξαφνικά ως μέρος ενός μεγαλύτερου σχεδίου που οδήγησε απευθείας σε αυτή τη γαλήνια σύνδεση. Ο νεότερος σύντροφος θα φέρει όνειρα και ελπίδες που συμπληρώνουν την πορεία που έχετε ήδη διανύσει. Το πνεύμα του θα σας ενθαρρύνει να κοιτάξετε μπροστά με ανανεωμένη πίστη, υπενθυμίζοντάς σας ότι η ζωή κρατά ακόμα πολλές όμορφες στιγμές που περιμένουν να βιωθούν μαζί. Αντίστοιχα, η ήρεμη καθοδήγηση και η πνευματική σας δύναμη θα τους βοηθήσουν να αναπτυχθούν με αυτοπεποίθηση και εσωτερική ειρήνη. Οι γύρω σας μπορεί να παρατηρήσουν σιωπηλά πως η παρουσία σας μαζί δημιουργεί μια ατμόσφαιρα ζεστασιάς και ειλικρίνειας. Οι συζητήσεις σας θα αντικατοπτρίζουν τον αμοιβαίο σεβασμό και οι πράξεις σας θα δείχνουν μια καλοσύνη που φαίνεται αυθεντική και αβίαστη, χωρίς να αναζητά την προσοχή. Η σχέση σας θα γίνει ένα ζωντανό παράδειγμα ότι ο Θεός ετοιμάζει ακόμα σημαντικές ενώσεις για εκείνους που βαδίζουν με πίστη. Αυτή η σύνδεση δεν θα φέρει μόνο προσωπική χαρά, αλλά θα εμπνεύσει και άλλους που κάποτε ένιωθαν αβέβαιοι για το μέλλον τους. Οι φίλοι και οι παρατηρητές θα δουν πώς η υπομονή που καθοδηγείται από την πίστη μπορεί να οδηγήσει σε ευλογίες που έρχονται αργότερα, αλλά φέρουν βαθύτερη σημασία. Η ιστορία σας θα υπενθυμίσει σε πολλούς ότι τα σχέδια του Θεού ξεδιπλώνονται πέρα από τα όρια της ανθρώπινης προσδοκίας. Ο εκλεκτός σύντροφος θα συνειδητοποιήσει ότι η δημόσια αγκαλιά που υποσχέθηκε ο Θεός δεν αφορά τα χειροκροτήματα ή την αναγνώριση από τον κόσμο. Είναι για την ήρεμη αυτοπεποίθηση που προέρχεται από το γεγονός ότι ο ουρανός έφερε δύο ζωές μαζί με σκοπό και αγάπη. Αυτή η αυτοπεποίθηση θα σας επιτρέψει να προχωρήσετε μπροστά με γαλήνια βεβαιότητα, εμπιστευόμενοι ότι η σύνδεσή σας σχηματίστηκε μέσα από τη Θεία Φροντίδα. Ο νεότερος σύντροφός σας θα εκτιμήσει το βάθος του πνεύματός σας και τη σταθερή σοφία που φέρνετε σε κάθε στιγμή της ζωής. Εσείς θα εκτιμήσετε τη ζεστασιά τους, την αισιοδοξία τους και την ικανότητά τους να βλέπουν την ομορφιά ακόμα και στα απλά πράγματα. Και μαζί θα οικοδομήσετε μια φιλία, όπου η πίστη θα παραμείνει το θεμέλιο που στηρίζει κάθε κοινό όνειρο. Θα έρθουν μέρες που θα καθίσετε ήσυχα μαζί, νιώθοντας ευγνωμοσύνη για το ταξίδι που έφερε τις πορείες σας κοντά. Σε αυτές τις ήρεμες στιγμές, η παρουσία του Θεού θα νιώθει κοντά και παρηγορητική. Η σχέση σας δεν θα ενισχύσει μόνο τον δεσμό μεταξύ σας, αλλά θα βαθαίνει και την εμπιστοσύνη σας στην ήπια καθοδήγηση του ουρανού. Με τον καιρό θα παρατηρήσετε πως η ζωή γίνεται πλουσιότερη μέσα από τις μικρές ευλογίες που εμφανίζονται μέσα σε καθημερινές στιγμές. Στην απλή ομορφιά των κοινών γευμάτων, στις ήσυχες βόλτες, στις στοχαστικές συζητήσεις και στις προσευχές που προσφέρονται μαζί, κρύβεται η μαγεία μιας σχέσης που ανθίζει. Αυτές οι στιγμές γίνονται αναμνήσεις που ενδυναμώνουν το δεσμό που μεγαλώνει ανάμεσα στις καρδιές σας. Η αγάπη, η καθοδηγούμενη από την πίστη, αποκτά μια ήρεμη ομορφιά που ενισχύεται με την πάροδο του χρόνου. Ο νεότερος σύντροφός σας, που προορίζεται να έρθει κοντά σας, έχει και αυτός βιώσει εποχές αβεβαιότητας και σιωπής. Η καρδιά του κουβαλούσε την ελπίδα για μια σύνδεση ειλικρινούς και σεβαστής αγάπης. Ωστόσο, οι δρόμοι γύρω του δεν τον οδήγησαν στην αγάπη που ο Θεός είχε προορίσει για αυτόν. Σε αυτές τις στιγμές, ο ουρανός διαμόρφωνε την κατανόησή του για την υπομονή, διδάσκοντας τον να διακρίνει τη διαφορά ανάμεσα στην προσωρινή έλξη και σε έναν δεσμό που φέρει πνευματική ευθυγράμμιση. Οι πορείες σας είναι σαν δύο ποτάμια που ρέουν ήρεμα μέσα από απομακρυσμένα τοπία, προχωρώντας σταθερά προς τη στιγμή που θα συναντηθούν τελικά. Ο Θεός καθοδηγούσε κάθε σας βήμα με σοφία, βλέποντας πολύ πέρα από ό,τι μπορούν να συλλάβουν τα ανθρώπινα μάτια. Όταν οι δύο ψυχές προορίζονται να βαδίζουν μαζί, ο ουρανός τακτοποιεί τις ζωές τους έτσι ώστε η συνάντηση να συμβεί την κατάλληλη στιγμή, όταν και οι δύο καρδιές είναι έτοιμες να κατανοήσουν την ευλογία που τους προσφέρεται. Αυτή η συνάντηση θα φέρει μια ήρεμη βεβαιότητα που θα απλώνεται απαλά μέσα στην ψυχή σας. Θα παρατηρήσετε ότι οι συζητήσεις με αυτόν τον νεότερο σύντροφο θα είναι φυσικές και γαλήνιες, σαν να γνωρίζετε ο ένας την καρδιά του άλλου πολύ περισσότερο από το χρόνο που έχετε περάσει μαζί. Αυτό το αίσθημα δεν θα προέρχεται μόνο από τη φαντασία ή την ενθουσιασμό, αλλά θα πηγάζει από τη σιωπηλή παρουσία του Θεού που καθοδηγεί τη σύνδεσή σας με καλοσύνη και σκοπό.
Αν η καρδιά σας εμπιστεύεται ότι ο Θεός φέρνει τους ανθρώπους κοντά μέσω της θεϊκής χρονικότητας και της αγαπητικής σοφίας, τότε η ζωή σας θα γεμίσει με τη ζεστασιά του νεότερου συντρόφου σας. Η παρουσία του θα ενθαρρύνει γέλια που αναδύονται φυσικά από την καρδιά και η ελπίδα του θα σας υπενθυμίζει ότι η ζωή έχει πολλές όμορφες στιγμές που περιμένουν να αποκαλυφθούν. Σε αντάλλαγμα, η ήρεμη δύναμη και η πνευματική σας βάθος θα προσφέρουν σε εκείνον μία αίσθηση ασφάλειας και κατανόησης, βοηθώντας την καρδιά του να αναπτυχθεί με αυτοπεποίθηση. Η διαφορά ηλικίας ανάμεσά σας δεν θα νιώθει ποτέ ως εμπόδιο, διότι ο δεσμός σας στηρίζεται στην κοινή πίστη και στον ειλικρινή σεβασμό. Ο Θεός ενώνει τις καρδιές μέσα από τη συμφωνία του Πνεύματος και όχι μέσα από εξωτερικά μέτρα που συχνά τονίζει ο κόσμος. Αυτό που έχει σημασία είναι ο τρόπος που οι ψυχές σας αναγνωρίζουν την καλοσύνη η μία στην άλλη και υποστηρίζουν η μία την ανάπτυξη της άλλης με υπομονή και καλοσύνη. Καθώς η σχέση σας δυναμώνει, ο επιλεγμένος σύντροφος θα παρατηρήσει πώς η ειρήνη συνεχίζει να περιβάλλει τη σύνδεσή σας. Διαφωνίες που συχνά ταλαιπωρούν άλλες σχέσεις θα δυσκολεύονται να βρουν χώρο ανάμεσά σας, καθώς και οι δύο καρδιές θα επιθυμούν να προστατεύσουν την αρμονία που δημιούργησε ο Θεός. Η επικοινωνία θα είναι ανοιχτή και ήπια, επιτρέποντάς σας να εκφράσετε τις σκέψεις σας χωρίς φόβο ή παρεξήγηση. Η ιστορία μας ξεκινά με δύο ψυχές που βρίσκονται σε μια μοναδική σύνδεση, γεμάτη από την σοφία και την αθωότητα της ζωής. Ο νεότερος σύντροφός σας θαυμάζει την εμπειρία που έχετε αποκτήσει μέσα από τα χρόνια. Αν κάθε βίωμα σας έχει διαμορφώσει μια καρδιά γεμάτη καλοσύνη, έτοιμη να προσφέρει καθοδήγηση και ενθάρρυνση. Αντίστοιχα, η νεανική του προοπτική φέρνει μαζί της νέες ιδέες και ενθουσιασμό, εμπλουτίζοντας την καθημερινότητά σας με τρόπους που δεν περιμένατε. Αυτή η σύνδεση δεν είναι τυχαία. Ο Θεός την έχει σχεδιάσει έτσι ώστε και οι δύο ψυχές να συμβάλλουν κάτι όμορφο στη σχέση τους. Η ήρεμη ωριμότητά σας ισορροπεί τη λαμπερή ενέργεια του νεότερου συντρόφου σας, ενώ η χαρούμενη του στάση αναζωογονεί το πνεύμα σας. Όποτε η ζωή αρχίζει να γίνεται βαρύτερη ή απαιτητική. Μαζί δημιουργείται μια φιλία, όπου και οι δύο καρδιές νιώθουν εκτιμημένες και υποστηριζόμενες. Φανταστείτε τώρα ότι η αυθονία έχει πάντα επηρεαστεί από ένα κρυφό σήμα στον εγκέφαλο, θαμμένο σε μυστικές καταγραφές και ποτέ δεν αποκαλύφθηκε πλήρως στο κοινό. Και αυτή η συχνότητα τώρα δημιουργεί νέες διαδρομές, προσελκύοντας ευκαιρίες και ανασχηματίζοντας ζωές πιο γρήγορα από όσο περιμέναμε. Χιλιάδες ήδη τη χρησιμοποιούν για να προσελκύσουν πλούτο όπως ποτέ πριν. Καθώς ο κόσμος γύρω σας αρχίζει να παρατηρεί τη σιωπηλή χαρά που περιβάλλει τη σχέση σας, θα βλέπουν πώς κατανοείτε ο ένας τον άλλον με φυσικότητα και πώς αντιμετωπίζετε τη ζωή με ηρεμία. Μερικοί μπορεί να εκπλαγούν, καθώς παλιότερα πίστευαν ότι η ζωή σας θα παρέμενε μοναχική ή ότι μια τέτοια αρμονία δεν θα εμφανιζόταν ποτέ. Ωστόσο, τα σχέδια του Θεού συχνά αποκαλύπτονται με τρόπους που ευχάριστα εκπλήσουν αυτούς που παρακολουθούν από απόσταση. Η δημόσια αγκαλιά που υποσχέθηκε από τον ουρανό δεν έχει να κάνει με δραματικές ανακοινώσεις ή θορυβώδεις γιορτές. Εμφανίζεται μέσα από την ορατή ειρήνη, ανά τη γνήσια τρυφερότητα και την ήσυχη ευτυχία που αναπτύσσεται ανάμεσα σε δύο ψυχές που εμπιστεύονται την καθοδήγηση του Θεού. Ο εκλεκτός σας θα αρχίσει σταδιακά να συνειδητοποιεί ότι τα χρόνια αναμονής δεν ήταν ποτέ κενά. Αυτά τα χρόνια επέτρεψαν στην καρδιά σας να γίνει πιο δυνατή, πιο σοφή και πιο προετοιμασμένη για μια αγάπη που φέρει βάθος και διαρκή νόημα. Χωρίς αυτή την προετοιμασία, η ευλογία που πλησιάζει τώρα ίσως να είχε έρθει πριν η ψυχή σας είναι έτοιμη να τη δεχτεί. Ο νεότερος σύντροφος επίσης χρειάστηκε χρόνο για να εξελιχθεί σε αυτόν τον άνθρωπο που θα μπορέσει να εκτιμήσει τη δύναμη και την καλοσύνη που κατοικούν μέσα στην καρδιά σας. Ο ουρανός επέτρεψε και τις δύο πορείες να εξελιχθούν ξεχωριστά, έτσι ώστε όταν τελικά συναντηθούν, η σύνδεση να είναι ισορροπημένη και ειλικρινής, αντί για αβέβαιη ή εύθραυστη. Καθώς οι δρόμοι σας ενώνονται, η καθημερινότητα αρχίζει να φαίνεται πιο ελαφριά και πιο ελπιδοφόρα. Μικρές ρουτίνες που κάποτε φάνταζαν συνηθισμένες γίνονται στιγμές κοινής άνεσης και χαράς. Οι συζητήσεις κατά τις ήσυχες βραδιές θα ενισχύσουν το δεσμό σας. Και απλές χειρονομίες φροντίδας θα σας υπενθυμίζουν ότι η αγάπη που καθοδηγείται από το Θεό μεγαλώνει μέσα από την υπομονή και την ευγνωμοσύνη. Θα υπάρξουν στιγμές που και οι δύο θα σταματήσετε για να αναλογιστείτε πόσο απίθανη φάνηκε κάποτε αυτή η συνάντηση. Καθώς οι σκέψεις σας κυλούν, θα νιώσετε μια βαθιά ευγνωμοσύνη να πλημμυρίζει την καρδιά σας, αντί για σύγχυση. Θα κατανοήσετε καθαρά
πως κάθε βήμα της πορείας σας προετοίμασε για αυτήν την ήρεμη συντροφικότητα. Ο χρόνος του Θεού θα αποκαλυφθεί ως ένα δώρο, πολύ πιο όμορφο από οτιδήποτε θα μπορούσε να σχεδιάσει ο άνθρωπος. Και ο νεότερος σύντροφός σας θα φέρει όνειρα που θα εμπνέουν και τους δύο, καθώς θα σας οθούν να κοιτάξετε το μέλλον με ελπίδα. Μαζί θα στηρίζετε ο ένας τον άλλον στην επίτευξη των στόχων σας, διατηρώντας την πίστη στο επίκεντρο κάθε απόφασης. Αυτή η κοινή αφοσίωση θα επιτρέψει στη σχέση σας να ενδυναμωθεί μέσα από τις χαρές αλλά και τις προκλήσεις που θα συναντήσετε. Η αγάπη σας θα γίνει το στήριγμα σε κάθε δυσκολία, ενώ οι ευτυχισμένες στιγμές θα δημιουργούν αναμνήσεις που θα σας συνδέουν ακόμα πιο βαθιά. Όπως τα αστέρια που λάμπουν στον νυχτερινό ουρανό, έτσι και η σχέση σας θα φωτίζει τη ζωή σας, γεμάτη υποσχέσεις και ελπίδες για το μέλλον.